Άλλο ένα υπέροχο πρωινό στο νησί με τα θαλασσοπούλια. Το κατάλληλο μέρος για να... Ούνα, ήμουν στα μέσα της εισαγωγής μου. Είμαι η Ούνα. Αυτή είναι ο Μόση, η Μέη και ο Μπάμπα. Έλα μαζί μας, θα σε ξεναγήσουμε. Ναι! Θέλω να γνωρίσετε κάποιους. Την Ιζαμπέλ, τον Μάρβιν και τον Φίνιξ. Είναι καινούργοι στο νησί μας. Δεν πρόκειται να τα θυμάμαι όλα αυτά τα ονόματα. Δεν μου αρέσει εδώ. Δεν είναι το σπίτι μου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε σπίτι μας. Είναι θαλασσοπουλοαυγό. Είναι το μοναδικό που έχουμε. Φαίνεται πως έρχεται μεγάλη καταιγίδα. Πρέπει να ετοιμαστούμε. Every single day we play. Έγινε κάτι πολύ κακό. Τι? Το μικρό αυγό έχει χαθεί. Και πώς θα το βρούμε? Η καταιγίδα είναι πολύ δυνατή. Όλα τα ζώα θα κινδυνέψουν. Πρέπει να τα βοηθήσουμε. Έτσι, μπράβο. No fear, your friends are near. Οι φίλοι μένουν ενωμένοι, ό,τι κι αν συμβεί. Θαλασσοφίλοι! Puffin Rock, νέες φιλίες. Σύντομα στους κινηματογράφους.